ηλεκτρονικοί κράχτες, μηχανάκια. Σας ακούω. Να σας απαντήσω με 2 λέξεις εγώ. Με όσες λέξεις νομίζετε ότι μπορείτε να με Απαράδεκτο καλύψετε. γεγονός. Ένα παράδεκτο γεγονός, το οποίο δυστυχώς έχει πάρει ανεξέλεγκτες, θα έλεγα, καταστάσεις σε όλη την Ελλάδα. Κύριε Νικολαίδη, εσείς? Τα ίδια. Τα ίδια είναι το χειρότερο πρόβλημα που έχουμε γενικά σε όλες τις Κυκλάδες, για να μην σας πω σε όλη την Ελλάδα. Κύριε Καλούδη? Είναι ένα καρκίνωμα το οποίο δεν ξέρουμε πού θα καταλήξει για το κυνήγι. Είχαμε μείνει στα πολύ γνωστά σε όλους μας μηχανάκια και στο δικό σας σχόλιο, κύριε Βαμβακούση. Επαναλαμβάνω ότι είναι ένα ανεπίτρεπτο γεγονός που έχει πάρει διαστάσεις επιδημίας σε όλη την Ελλάδα. Απλά θέλω να ξεκαθαρίσω κάτι. Σας είπα, η θέση μου είναι είμαι αντίθετος, παντελώς αντίθετος με τη χρήση των συγκεκριμένων. Και να πούμε λίγο στον κόσμο, γιατί τώρα εγώ ενημερώθηκα, γιατί διάβασα για το θέμα. Εσείς το γνωρίζετε. Τι είναι αυτό τελικά, τι είναι οι ηλεκτρονικοί κράχτες στα μηχανάκια, έτσι απλά? Αυτή είναι μια μιμητική συσκευή, τοποθετείται τη νύχτα. Αυτό είναι το πλεονέκτημά της. Για το ορτίκι κυρίως. Για το ορτίκι. Πιο παλιά υπήρχε η μιμητική συσκευή αυτή για τσίχλα. Αυτή η μιμητική συσκευή χρησιμοποιούνταν μέρα και καταπολεμήστηκε πολύ εύκολα. Δηλαδή είναι σαν ένα μαγνητόφωνο, μπορούσαμε να πούμε, που αναπαραγάγει συνεχώς. Βέβαια έχουν εξελιχθεί, είναι με μικροτσίπ, είναι με το συγκεκριμένο μηχανάκι, όπως το είπαμε. Τοποθετείται τη νύχτα και ο παραβάτης δεν είναι παρόν. Πάει ο θυροφύλακας, το βρίσκει, το παίρνει και ο κύριος απλά παραγγείλει δεύτερο. Τρίτο, τέταρτο. Αυτή η δουλειά γίνεται. Είναι λίγο άδικο. Το άσχημο σε αυτό είναι και ύπουλο. Και πολύ ύπουλο. Ναι. Το άσχημο σε αυτό είναι ότι και κατά τύχη να πας και εσύ είσαι και συνομίμος στο συγκεκριμένο σημείο που έπαιζε. Παράνομος. Αυτό είναι, δεν είσαι παράνομο, ναι, συγγνώμη. Μάλιστα. Απλά να κάνω μια παρένθεση, να πω το εξής, ότι στην Ελλάδα έχουμε τους... η Ελλάδα είναι μπροστά στο τομέα της θύρας όσον αφορά άλλα ευρωπαϊκά κράτη σε διάφορους τομείς. Και ένας από τους συγκεκριμένους τομείς είναι και η καταπολέμηση αυτού του φαινομένου. Διότι θα σας πω ότι δυστυχώς σε άλλα ευρωπαϊκά κράτη το ξέρετε ότι η συσκευή συγκεκριμένη είναι νόμιμη. Όχι, δεν το γνωρίζω ότι είναι νόμιμη. Για την Ελλάδα τουλάχιστον να πω ότι έχω ενημερωθεί. Για την Ελλάδα, ναι. Για την Ελλάδα είναι παράνομη. Απλά θέλω να σας πω ότι η Ευρώπη είναι διαφορετικό το πρίσμα του κυνηγιού που διεξάγεται εδώ στη χώρα μας. Το οποίο έχει και μια παράδοση με την... Ερώτηση. Έχει υποπέσει στην αντίληψή σας μέλος του κυνηγετικού συλλόγου Σύρου να χρησιμοποιεί ή να έχει πιαστεί επ' αυτοφόρο ή απλά να χρησιμοποιεί τέτοιου είδους μηχανάκι? Εντάξει, υποψίες σίγουρα. Υποψίες. Κοιτάξτε, αυτοί που βάζουν τα μηχανάκια, τι, αν δεν είναι δηλαδή μέλη του συλλόγου με ποια έννοια? Μπορεί να είναι κάποιος λαθροκυνηγός. Ναι, δεν διαφωνώ, αλλά εντάξει. Σε κάθε περίπτωση υποψίες, δηλαδή έχουν πέσει στην αντίληψή μας και η θυροφύλακα η δικιά μας και σε συνεργασία με τη Διεύθυνση Δασών έχουν κατασχεθεί αρκετά τέτοια μηχανήματα, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να συλλάβουμε και τους κτήτορες των συγκεκριμένων συσκευών. Μάλιστα. Δεν έχει τύχει δηλαδή μέχρι στιγμή να πιάσετε κάποιον? Στο παρελθόν έχει τύχει, ναι, στο παρελθόν. Αλλά τουλάχιστον για φέτος μέχρι στιγμής δεν έχει γίνει κάτι τέτοιο. Πάντως, για να πούμε και το θετικό της υπόθεσης, η αλήθεια είναι ότι τη φετινή χρονιά μέχρι στιγμής έχει μειωθεί πάρα πολύ ο εντοπισμός σε μηχανάκια. Δηλαδή έχουν βρει μόλις 15, ενώ άλλες χρονιές ήταν πολύ περισσότερα. Αυτό νομίζω είναι θετικό. Ναι, γιατί σας είπα ότι έχει ευαισθητοποιηθεί και ο ίδιος ο κυνηγός, ο οποίος, αν δεν μιλήσει, θεωρείται και ο ίδιος συνένοχος. Σε κανέναν δεν αρέσει αυτός ο τρόπος κυνηγού. Δεν είναι κυνήγι καταρχήν. Αυτό είναι μια στιγμή δολοφονία. Δηλαδή, να τοποθετήσεις το συγκεκριμένο μηχάνημα δεν είναι κυνήγι. Ούτε για το ορτίκι να πηγαίνεις μετά τα σκυλιά και να σου βγαίνουν τα ορτίκια, ξέρω εγώ, σε κοπάδια. Δεν είναι τρόπος κυνηγιού. Μακριά από εμάς αυτό το πράγμα. Και νομίζω ότι θα πρέπει και εσείς τώρα που έχετε την ευκαιρία και το βήμα να το περάσετε και προς όλους τους κυνηγούς, αν και βέβαια όλοι το γνωρίζουν και όλοι το ξέρουν, και ως ένα μήνυμα αυτό προς όλους όσους μας ακούν. Ας το κλείσουμε το κεφάλαιο αυτό. Κύριε Καλούδη, πορτοκαλί, γυλαίκα, τι σας λένε αυτές οι δύο λέξεις? Κοιτάξτε, είναι μια νομοθεσία που βγήκε φέτος και επιβάλλει την χρήση γυλαίκων, πορτοκαλίων ενδύματος, λέει ο νόμος, για το κυνήγι του αγριογούρνου, του λαγού, της μπεκάτσας και του ορτικιού. Συμφωνείτε? Γιατί αυτό έγινε πιο πολύ, πιστεύω, για το αγριογούρνο,
Γίνονται πολλά ατυχήματα. Έχουν γίνει άσχημα. Και το ορτίκι είναι λίγο επικίνδυνο. Γιατί δηλαδή, πετάει χαμηλά το ορτίκι και αν ο άλλος φοράει σκούρα στο βουνό επάνω, δεν τον είναι καλό βλέπεις. Λέει κυνηγός να χτυπήσει κυνηγό. Γι' αυτό το λόγο έγινε. Φέτος να μας διαλέξει η Δέλτα Κοσέ για τη βελτίωση βιοτόπων στο χώρο μας. Συγκεκριμένο θύραμα θέλουμε να βελτιώσουμε είναι την ύπαρξη της πέρδικας. Μετά από μελέτες έχουν γίνει κάποιες, θα κατασκευαστούν κάποιες ειδικοί κλοβοί που θα τοποθετηθούν σε διάφορα σημεία. Τα σημεία αυτά μας τα παραχώρησαν κάποιοι κύριοι, δηλαδή μας παραχώρησαν ένα χωράφι που θα τοποθετηθεί ο κλοβός αυτός. Σε ευχαριστούμε και πολύ. Είναι δηλαδή κλοβός εξοικείωσης της σήμερης πέρδικας να εξοικειωθεί με το περιβάλλον της. Γιατί δυστυχώς, οι απελευθερώσεις που γίνονταν μέχρι σήμερα δεν μας έχουν δείξει καθόλου καλά αποτελέσματα. Δεν έχουμε αποτελέσματα. Οπότε έτσι με αυτόν τον τρόπο πιστεύω ότι τα αποτελέσματα θα είναι πάρα πολύ καλά. Υπάρχει κάποια στρατηγική απελευθέρωσης. Έχουμε βρει πολύ ωραία κομμάτια, πολύ ωραία χωράφια που πάντα είχαν πέρδικες εδώ στη Σύρο παλιά. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ σε αυτούς τους κύριους που παραχωρούν αυτά τα αγροτεμάχια. Τις συγκεκριμένες. Όπως επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στην Ομοσπονδία μας που πάντα στέκει σαν αρρωγός σε οποιοδήποτε βοήθημα της έχουμε υποβάλει. Πάρα πολύ καλά. Και με λίγα μεμονωμένα άτομα φασιανού που έχουμε εμείς στο εκτροφείο, βγάλαμε πολύ περισσότερα θυράματα από ό,τι τις πέρδικες. Μας παραχώρησε και η Ομοσπονδία μας 165 πάρα πολύ καλά δείγματα περδικών, τα οποία αυτά θα τα χρησιμοποιήσουμε είτε σαν γεννήτορες μέσα στο εκτροφείο και κάποια θα απελευθερωθούν στο καταφύγιο άγριας ζωής που έχουμε. Και πιστεύω ότι επειδή έχουν εντελώς διαφορετική συμπεριφορά από τα είδη της πέρδικας που ήδη είχαμε εμείς, ότι θα έχουμε πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Πολύ ωραία. Και να πούμε βέβαια ότι για τον κύριο Κιλτίδη που ανέφερα και πριν, έχει υπάρξει κάποιο πρόγραμμα σχετικά με αυτές, αν κάνω λάθος διορθώστε με, τις δραστηριότητες που επιδοτούνται από πόρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τέτοιου είδους δραστηριότητες, δηλαδή να προσπαθήσουν και οι κυνηγετικοί σύλλογοι να στραφούν λίγο πιο κοντά στους βιότοπους, στο περιβάλλον και αυτό να επιβραβευθεί, αν θέλετε, από λίγο πιο ψηλά. Κάτι που πρέπει να γίνει. Κάτι που πρέπει να γίνει, γιατί μέχρι σήμερα δεν γίνεται. Έχει αποδειχτεί το αντίθετο. Ενώ οι κυνηγοί προσφέρουμε εκατομμύρια ευρώ για το κρατικό κορβανά. Σε αυτό έχετε απόλυτο δίκιο. Η ανταπόκριση από το κράτος είναι μηδαμινή. Και εμείς προσπαθούμε από τα έσοδα τα δικά μας να δημιουργήσουμε κάποιες προϋποθέσεις για την άγρια φύση. Είναι αυτά τα υπερδημοσίου, τα γνωστά. Υπερδημοσίου και το περιβόητο Ταμείο Θύρας που έχει δημιουργηθεί εδώ και τέλος πάντων αρκετά χρόνια και δεν έχει προσφέρει τίποτα στην ελληνική πανίδα. Δεν υπήρχε η ανάλογη ανταπόκριση. Πολύ ωραία. Δεν ξέρω αν κάποιος από εσάς έχει κάτι άλλο να συμπληρώσει έτσι πριν κλείσουμε να πάρετε τελευταία το λόγο. Έχουμε κάποιο πάρα πολύ σημαντικό πράγμα που θα λάβει μέρος την Κυριακή που μας έρχεται. Πείτε μας. Θα έλεγα ότι είναι η μεγαλύτερη τιμητική διάκριση που έτυχε ο σύλλογός μας. Αυτή τη στιγμή είναι κάτι το οποίο δεν έχει γίνει πουθενά στην Ελλάδα, από όσον γνωρίζω. Και σε αυτό το πράγμα θα ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το σεβασμιότατο ποιμενάρχη μας, τον κύριο τον Δωρόφεο τον Δεύτερο, ο οποίος προέβη σε αυτή την κίνηση. Και ποια είναι αυτή, μας έστειλε κάποιο έγγραφο στο Σύλλογο, γνωρίζοντας και εκείνος το έργο που έχουμε επιτελέσει όλα αυτά τα χρόνια. Είχε γίνει μια συνεργασία, θα έλεγα, τα 2 τελευταία χρόνια, με αποκορύφωμα το τελευταίο διάστημα και κάποια επιστολή που έστειλα εγώ στη Μητρόπολη περίπου πριν 2 εβδομάδες περίπου, ναι, που του ανέφερα ποια είναι τα έργα τα οποία έχει κάνει ο Κυνηγητικός Σύλλογος και ποιες είναι οι δραστηριότητές μας. Και μας έχει στείλει ένα έγγραφο το οποίο θα ήθελα να το διαβάσουμε και να δώσουμε πάρα πολύ προσοχή και θα παρακαλούσα τα μέλη μας και όσους επιθυμούν να παρευρεθούν στη συγκεκριμένη τελετή. Ήρθε λοιπόν το εξής έγγραφο, ότι η Ιερά Μητρόπολη Σύρου, ως αναγνώριση της συμβολής του Κυνηγητικού Συλλόγου Σύρου στην προστασία του περιβάλλοντος και της άγριας πανίδας, της κοινωνικής και πολιτιστικής προσφοράς του και του ενδιαφέροντός του για την επισκευή εξοπλισιών, αποφάσισε να απονείμει σε αυτόν την ύψιστη τιμητική διάκρισή της, το σταυρό δηλαδή της Οσίας Μεθοδίας, της εν κυμόλου ασκητικός διαλαμψάσης. Η απονομή θα γίνει την Κυριακή 30 Νοεμβρίου και περί ώρα 6 μετά μεσημβρίας, αμέσως μετά το πανηγυρικό εσπερινό, στο εορτάζον Μητροπολιτικό Παρεκκλήσιο του Αγίου Φιλαρέτου, εντός του Μητροπολιτικού Μεγάρου, κατά την οποία παρακαλούμε να παραστείτε μετά των μελών του ΔΣ, του συλλόγου σας και όσων εκ των υπολείπων μελών αυτού επιθυμούν.
Και να ευχηθούμε βέβαια σε όλους εσάς τους κυνηγούς, μέχρι πότε είναι η κυνηγετική Μέχρι περίοδος. τέλος Φεβρουαρίου. Μέχρι τέλος Φεβρουαρίου, να συνεχίσετε και καλά κυνήγια. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά και σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά κι εσείς.